Το City Live TV βρίσκεται στα πανέμορφα Μέσα Μουλιανά, στην ταβέρνα Αγριλός. Καθόμαστε με τον ιδιοκτήτη της ταβέρνας, κύριο Κακουράκη. Κύριε Κακουράκη, γεια σας. Ναι, γεια σας. Τι μπορεί να δει ο επισκέπτης ερχόμενος στο χωριό σας? Ναι, τα Μέσα Μουλιανά είναι ένα μικρό χωριό βέβαια, με πολύ πράσινο, με νερά τρεφούμενα, έχουμε το Κεφαλοβρύσι, είναι κοντά βέβαια και ο Ρίχτης, είναι ο Καταράχτης που πάνε που το επισκέπτονται πολύ, είναι στο πρόγραμμα Natura. Έχουμε καλό κλίμα εδώ, δεν έχουμε ας πούμε δροσιά το καλοκαίρι, δεν έχουμε πολύ ζέστη και ο χειμώνας είναι αναλόγως, δεν έχουμε πολλά κρύα. Ερχόμενος ο επισκέπτης στην ταβέρνα σας, τι προσφέρετε, τι μπορεί να απολαύσει? Ναι, προσφέρουμε χωριάτικα ας πούμε φαγητά, πιο πολύ της ώρας, αλλά έχει και μαγειρευτά, έχει τυροπιτάκια, νεράτες, πολύ ωραίες ομελέτες, πίτσες, χορτοπιτάκια, οματιές, κρεατικά όλα βέβαια στη σκάρα που είπαμε. Τα λαχανικά και τα κρέατα είναι δικιά σας παραγωγής, όπως η ρακή? Ναι, η ρακή, το κρασί είναι δικά μου, και πολλά προϊόντα, τα πιο πολλά, δηλαδή κοτόπουλα, πετινή ας πούμε, κουνέλια. Ναι. Δικιά σας παραγωγής? Ναι, ναι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Κακουράκη, καλές δουλειές. Να είστε καλά.